Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τρέχουν για να προλάβουν τώρα οι Δήμοι με την κατάσταση να είναι εξαιρετικά πιεστική, αφού τα πρόστιμα για τις ανοιχτές χωματερές καταφθάνουν. Προκειμένου αυτά να μην πέσουν βαριά και κατ' επέκταση μεταφερθούν στους πολίτες, οι δημοτικές αρχές σε όλη την Πελοπόννησο κινούνται με βάση και τις τελευταίες συσκέψεις του ΙΠΚ προς τη λύση της προσωρινής διαχείρισης. Στο Δήμο Ιχαλίας οι ενέργειες αυτές εξελίσσονται, ήδη αναζητεί το χώρος που θα γίνει αυτή, ενώ κλείνουν και οι χωματερές που μέχρι τώρα λειτουργούσαν. Πάγια θέση πάντως του Δήμου είναι η αποτροπή του σχεδίου της περιφέρειας που αφορά τη διαχείριση των απορριμμάτων στην περιοχή. Και χωματερές του Δήμου Ιχαλίας σχετίζονται με τα πρόστιμα που πρόκειται να σκάσουν από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο στις αρχές Δεκεμβρίου. Η Δημοτική Αρχή ήδη τρέχει προς την κατεύθυνση του να κλείσει μία χωματερή, αλλά και προς αυτήν της προσωρινής διαχείρισης. Ήδη από τις 2 Δεκεμβρίου, όπως ξέρετε, θα αρχίσουν τα πρόστιμα για τους χαδά που θα λειτουργούν και δεν θα είναι στα πλαίσια της νομιμότητας. Είμαστε όμως από τους Δήμους, τους 3 Δήμους της Μεσσηνίας, που λειτουργούν 2 χαδά, 4 στην Μεσσήνη και 3 στην Τριφυλία. Ήδη οι συνάδελφοι με αποφάσεις τους μειώνουν τους χαδά και το ίδιο κάνουμε και εμείς και σύντομα θα προχωρήσουμε στο κλείσιμο τουλάχιστον του ενός χαδά μέχρι ότου γίνουν οι διαδικασίες για την λειτουργία της νέας μονάδας της προσωρινής διαχείρισης των απορριμμάτων. Την επόμενη εβδομάδα, όπως σημείωσε ο Δήμαρχος Ιχαλίας Αριστείδης Σταθόπουλος, αναμένεται να υπάρξει και η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, προκειμένου να καθοριστεί ο χώρος για την προσωρινή διαχείριση. Να δούμε χώρο στο Δήμο, στον ευρύτερο Δήμο της Ιχαλίας, προκειμένου να γίνει εκεί η προσωρινή διαχείριση των απορριμμάτων του Δήμου μας, επαναλαμβάνω, που είναι μονόδρομος. Δεν υπάρχει κάτι άλλο σε αυτή την περίπτωση. Πρέπει χθες να οριστικοποιήσουμε τον χώρο που θα γίνει η προσωρινή διαχείριση των απορριμμάτων και να κλείσουμε τον ένα χαδά και να προχωρήσουμε στον άλλον κατά ανάγκη μέχρι την ολοκλήρωση των εργασιών για τη λειτουργία του νέου τρόπου της διαχείρισης των απορριμμάτων, δηλαδή η προσωρινή διαχείριση, περίπου όπως είναι στην Μαραθώλακα με κάπως βελτιωμένες θέσεις. Ο κ. Σταθόπουλος υπογράμμισε πως η προσωρινή διαχείριση είναι μονόδρομος και στην συνέχεια επανέλαβε την πάγια θέση του Δήμου όσον αφορά την διαχείριση των απορριμμάτων που προτείνεται από την περιφέρεια. Κλείνει χωματερές και τρέχει ο Δήμος Μεσσήνης που φιλοδοξεί να πάρει από την περιφέρεια την χρήση του οικοπαίδου της Μακαρίας προκειμένου εκεί να εγκαταστήσει την προσωρινή του μονάδα. Όπως σημείωσε ο Στάθης Αναστασόπουλος, καταβάλλονται προσπάθειες και ήδη υπάρχει έτοιμα προς το δεύτερο βαθμό, ενώ τόνισε πως για τις αδειοδοτήσεις, παρότι ο χώρος βρίσκεται κοντά στο αεροδρόμιο, δεν θα υπάρξει πρόβλημα εάν ληφθούν τα όσα προβλέπονται. Τελευταία χωματερή για τη Μεσσήνη και ανοιχτή θα είναι τα λιμενικά, που και αυτά θα κλείσουν μόλις και αν τρέξει η προσωρινή λύση. Το οικόπεδο της Μακαρίας ζητά να του παραχωρηθεί από την περιφέρεια Πελοποννήσου ο Δήμος Μεσσήνης προκειμένου εκεί να εγκαταστήσει τη μονάδα επεξεργασίας προσωρινής διαχείρισης των απορριμμάτων. Η υποβολή αιτήματος προς την περιφέρεια Πελοποννήσου για την δωρεάν παραχώρηση της χρήσης της ιδιοκτησίας της που βρίσκεται στην Μακαρία, όπου εκεί μπορούμε με κάποια συμπληρωματικά έργα να κάνουμε την προσωρινή διαχείριση. Θυμίζω ότι η προσωρινή διαχείριση είναι ένα κλειστό κτίριο βιοτεχνικό, να το πούμε έτσι, όπου θα γίνεται το άδειασμα των απορριμμάτων, η τροφοδοσία των μηχανημάτων για το ΚΔΑΗ, Κέντρο Διαλογής Ανακυκλώσιμων Υλικών, και τα μηχανήματα τα οποία θα χωρίζουν τα αδρανή και τα οργανικά. Τα οργανικά θα προχωρήσουν για κομποστοποίηση μέσα από πλαστικές μεγάλες σωλήνες για 4 εβδομάδες με την διοχέτευση αέρα, και τα άλλα τα αδρανή θα δεματοποιούνται και τα οποία μη έχοντας οργανικά και μετά την περιτύλιξή τους δεν θα ούτε οσμές θα έχουμε αλλά ούτε θα έχουμε σκασίματα διότι δεν υπάρχουν οργανικά. Με το αίτημα παραχώρησης και έχουμε την διαβεβαίωση από τον ειδικό επιστήμονα συνεργάτη μας που μας στηρίζει σε αυτή την κατεύθυνση των αδειοδοτήσεων είναι και... Ο
Ο κ. Αναστασόπουλος σημείωσε πως υπάρχουν οι διαβεβαιώσεις από την πλευρά του ειδικού συνεργάτη του Δήμου πως θα ληφθούν όλα τα μέτρα προκειμένου να μην υπάρξει πρόβλημα με τις πτήσεις. Ο Δήμος διεκδικεί τον εξοπλισμό, από την άλλη την διαχείριση θα την κάνει ιδιώτης. Η διαχείριση, όχι, εμείς είπαμε, έχουμε ξεκαθαρίσει ότι διεκδικούμε τον εξοπλισμό από το ΙΠΚΑ. Και την διαχείριση δεν μπορεί να την κάνει ο Δήμος προφανώς. Θα την δημοπρατήσουμε και θα βρούμε κατάλληλο ιδιώτη, ο οποίος θα μπορέσει να την κάνει. Πάντως, βήματα έχουν γίνει όσον αφορά το κλείσιμο των ΧΑΔΑ. Με τα λιμενικά να είναι η τελευταία χωματερή που θα κλείσει μόλις εφαρμοστεί το σύστημα της προσωρινής διαχείρισης. Εμείς έχουμε προχωρήσει από την πρώτη στιγμή στο κλείσιμο δύο ΧΑΔΑ στον Βίκο του Πεταλιδίου και στην θέση Καβάλα 1 της Ιθόμης. Στην προχτεσινή συνεδρίαση ομόφωνα το Συμβούλιο αποφάσισε για να προχωρήσουμε και στο κλείσιμο τέλος του μηνός της άλλη μιας ακόμη ΧΑΔΑ που είναι στην παλιά βρύση της Δημοτικής Ενότητας Αριστομένους και βεβαίως τα λιμενικά θα κλείσουν εδώ που είναι στη Μεσίνη με την έναρξη της λειτουργίας της προσωρινής διαχείρισης. Παίρνουμε εμείς αυτό το κορυφαίο θέμα για μία ακόμη φορά στην επικαιρότητα, έτσι όπως εξελίσσονται τα πράγματα και τρέχουν οι ενέργειες των Δήμων. Και θα συνδεθούμε απευθείας με την Τρίπολη και τα στούντιο της τηλεόρασης Best. Εκεί βρίσκεται η Αντιπεριφερειά της Πελοποννήσου και αρμόδια για τα ζητήματα των υποδομών και όχι μόνο. Η κυρία Ντίνα Νικολάου, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Κανελόπουλε, καλησπέρα στους τηλεθεατές μας από αυτό το πανέμορφο στούντιο του Best εδώ στην Τρίπολη. Αυτό που θέλω να σας ρωτήσω είναι ότι σήμερα είδαμε μια πολύ μεγάλη και έντονη κινητικότητα και από την πλευρά των Δήμων προκειμένου να τρέξουν όσον αφορά την προσωρινή διαχείριση. Οι Δήμοι κινούνται σωστά. Να σας ρωτήσω με αυτήν την πρώτη αρχική εκτίμηση. Κύριε Κανελόπουλε, δεν νιώθουμε καθόλου ικανοποιημένοι, αν και δικαιωθήκαμε πολιτικά απόλυτα για όλα όσα λέγαμε εδώ και 3 χρόνια. Οι αποφάσεις των Ευρωπαϊκών Δικαστηρίων ήταν αναμενόμενες. Τα δικαστήρια αυτά έχουν ξεκινήσει από το 2006 και έπρεπε όλοι οι αρμόδιοι πολιτικοί φορείς ή τέλος πάντων όλοι όσοι δίνουν υποσχέσεις και δεσμεύσεις στους πολίτες να είχαν όλα αυτά τα χρόνια τη σοβαρότητα που έπρεπε. Οι δημοτικές αρχές εδώ και πολλά χρόνια, από το 2011, θυμώνται τις συνεχιζόμενες συσκέψεις παρουσία του Περιφερειάρχη, ο οποίος έλεγε ότι πρέπει οπωσδήποτε να βρεθεί τρόπος προσωρινής διαχείρισης. Δεν είχε σημασία αν εμείς δεν είχαμε την ευθύνη. Σημασία έχει ότι θέλαμε να βοηθήσουμε τον τόπο μας. Κάποιες δημοτικές αρχές το έκαναν. Κάποιοι άλλοι παρασύραν και τους άλλους δημάρχους, βγαίνοντας να λένε με λεονταρισμούς δεν μας ενδιαφέρουν τα πρόστιμα, ας τα πληρώσουν άλλοι τα πρόστιμα, ας τα πληρώσει το Υπουργείο, ας τα πληρώσει ο Περιφερειάρχης. Τα πράγματα όμως δεν είναι έτσι. Δυστυχώς το Υπουργείο ξύπνησε, το Νοέμβριο του 2014, όταν ήδη υπήρχε μία καταδικαστική απόφαση για την περιφέρεια Πελοποννήσου από τον Ιούνιο. Θυμήθηκε λοιπόν το Υπουργείο, ένα μήνα πριν το τέλος, δηλαδή πριν το Δεκέμβρη που θα κοινοποιηθεί η απόφαση, να φωνάξει τις δημοτικές αρχές και να τους ζητήσει να βρουν λύση μέσα σε ένα μήνα. Την προσωρινή διαχείριση, την προσωρινή λύση δεν την είχατε αναλάβει εσείς, να το καταλάβω λίγο. Όχι, εγώ, κύριε Κανελόπουλε, το είχαμε πει πολλές φορές και σε εκπομπές σας. Θυμάστε πόσο έντονα το λέγαμε και πόσο το δηλώναμε. Η προσωρινή διαχείριση ήταν ευθύνη των ΦΟΣΔΑ, των φορέων διαχείρισης των απορριμμάτων από την πλευρά των δημοτικών αρχών. Δυστυχώς δεν έκαναν στο χρόνο που έπρεπε, είπε ο κύριος Σταθόπουλος, χθες έπρεπε να το είχαμε κάνει αυτό. Το λέγαμε με επιμονή, λέγαμε ότι θα βοηθήσουμε να αδειοδοτηθούν οι χώροι που θα μας προτείνουν γρήγορα. Λέγαμε ότι θα βοηθήσουμε και σε υλικοτεχνικό εξοπλισμό. Όμως νόμιζαν κάποιοι ότι μπορούν είτε να ξεγελούν τους πολίτες τάζοντάς τους προεκλογικά και μετεκλογικά να λένε νύπτουμε τα σχήρας μας. Και δεν μιλάω τώρα μόνο για κάποιες δημοτικές αρχές. Μιλάω και για ανθρώπους οι οποίοι έχουν πάρει την εμπιστοσύνη από τον Πρωθυπουργό για την κεντρική κυβέρνηση, οι οποίοι αδρανούσαν εντελώς. Και θα σας πω και κάτι, κύριε Κανελόπουλε, γιατί ξέρετε ότι μιλάω καθαρά πάντοτε. Όταν ο Πρωθυπουργός ενημερώθηκε, βρισκόμενος σε ξένη χώρα, για το ότι στο συγκεκριμένο Υπουργείο υπάρχει αδράνεια και τράβηξε το αυτί σε κάποιους υπηρεσιακούς και πολιτικούς
και πολιτική ηγεσία του Υπουργείου του ΙΠΚ, τότε κινητοποιήθηκαν δείχνοντας ότι φταίνε οι δήμαρχοι. Όχι, δεν είναι έτσι. Η ευθύνη δεν ήταν μόνο των δημοτικών αρχών. Η ευθύνη είναι και του Υπουργείου. Δεν είναι δυνατόν, κύριε Κανελόπουλε, να γνωρίζει το Υπουργείο το αρμόδιο ότι έρχονται τα πρόστιμα, ότι επίκειται απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου και να αδρανεί σε αυτό το βαθμό, είτε από μη ενημέρωση, είτε από την τάση που υπήρχε επί χρόνια στην πολιτική όχα δεφέ μου, και να έχουμε σήμερα αυτά τα αποτελέσματα. Οι ευθύνες λοιπόν είναι συνολικές από ό,τι καταλαβαίνω, για να μην βγάζετε και εσείς την ουρά σας απ' έξω. Εμείς την ουρά μας, κύριε, ακούστε κύριε Κανελόπουλε. Παρότι αν έχει την αρμοδιότητα, χτυπούσε το καμπανάκι, ακούστε, που είπατε. Οι ευθύνες είναι συλλογικές σε αυτούς που τις είχαν. Η περιφέρεια Πελοποννήσου ήρθε μέσα σε μόλις 12 μήνες να ολοκληρώσει τον σχεδιασμό αλλά και την υλοποίηση ενός διεθνούς διαγωνισμού που, ενώ όλοι μας κατηγορούσαν γιατί τον κάναμε, σήμερα έρχονται όλοι και μας λένε γιατί καθυστερείτε. Αυτό είναι μια άλλη αντίφαση. Θα έρθω στο διαγωνισμό. Απλά να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή άκουσα και τον κύριο Σταθόπουλο και τον κύριο Αναστασόπουλο και τον ακούσατε κι εσείς, συμφωνείτε λοιπόν με την προσωρινή διαχείριση που κάνει η Καλαμάτα? Γιατί και οι δύο, και γενικά και το ΙΠΚ, και οι προτάσεις που έχουν κατατεθεί μέχρι τώρα είναι για μια προσωρινή διαχείριση τύπου Καλαμάτας. Συμφωνείτε με την προσωρινή διαχείριση της Καλαμάτας? Όχι. Συμφωνούμε με οποιαδήποτε προσωρινή διαχείριση που είναι ευθύνη των δημοτικών αρχών γίνεται και είναι σύμφωνη με τις κοινοτικές και τις ελληνικές οδηγίες για τον τρόπο που γίνεται η προσωρινή διαχείριση. Όποια δημοτική αρχή. Γενικά τώρα, λίγο να το καταλάβουν οι πολίτες. Συμφωνείτε με τη διαχείριση της Καλαμάτας? Εγώ θα απαντήσω. Εσείς ρωτάτε με τη διαχείριση της Καλαμάτας αυτή τη στιγμή. Εσείς ρωτάτε με τον τρόπο που ρωτάτε. Ωραία. Και εγώ θα σας πω ότι την ίδια χρονική στιγμή, επειδή με προκαλείτε και ξέρετε ότι απαντώ στις προκλήσεις, που ο κύριος Δήμαρχος Καλαμάτας ως πρόεδρος της ΠΕΔ έλεγε δεν με ενδιαφέρουν τα πρόστιμα, δεν θα πληρώσω τίποτα, αυτή τη στιγμή εμφανίζεται ο έχων λύση, αφήνοντας άλλες δημοτικές αρχές να τρέχουν τελευταία στιγμή. Όσο για τον τρόπο που γίνεται η διαχείριση στην Καλαμάτα αυτή τη στιγμή και στον Ταΐγετο, θα σας παρακαλούσα να κάνετε ένα ρεπορτάζ για να διαπιστώσετε με ποιον τρόπο διαχειρίζεται τα απορρίμματα της Καλαμάτας. Αν ξέρετε κάτι παραπάνω, να τους καταγγείλετε, γιατί φαντάζομαι ότι τα πρόστιμα εσείς τα ρίχνετε, δεν τα ρίχνω εγώ. Μας εγκαλούσατε για τα πρόστιμα, κύριε Κανελόπουλε, και βλέπετε τώρα ότι λειτουργούσαν ανεξέλεγκτη χαδά, όταν δεν θα έπρεπε να λειτουργούν, και ζητούσατε η Περιφέρεια Πελοποννήσου να μην επιτελέσει το έργο της σε καταγγελίες και να μην επιβάλλει πρόστιμα. Θεωρούσατε ότι ο κύριος Περιφερειάρχης είχε κάτι εναντίον των κυρίων Δημάρχων? Όχι βέβαια. Όμως η χώρα σε αυτή την δύσκολη στιγμή απαιτεί υπευθυνότητα, σοβαρότητα, σκληρή δουλειά και γνώση. Ξέρετε ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει τη δυνατότητα μέσω του Google και μέσω ενός ολοκληρωμένου πληροφοριακού συστήματος online να παρακολουθεί αν και εφόσον υπάρχουν χωματερές, αν είναι ενεργές ή δεν είναι. Τις οποίες δεν έχετε αποκαταστήσει όμως. Αυτό είναι ένα άλλο έργο. Ένα άλλο έργο το οποίο δεν το έχετε υλοποιήσει. Κύριε Κανελόπουλε, αναλάβαμε την αποκατάσταση των χαδά με τα στοιχεία των δημοτικών αρχών. Ξεκινήσαμε μελετητικά με διαγωνιστική διαδικασία σε εταιρεία να αναλάβει τη μελέτη και αντί να βρούμε τους τόνους των απορριμμάτων που μας έλεγαν οι δημοτικές αρχές, βρέθηκαν πολλαπλάσιοι. Γιατί δεν κατάλαβαν ποτέ κάποιοι κύριοι δήμαρχοι ότι έχει περάσει ο καιρός που μπορούσαμε να κοροϊδεύουμε πολίτες, να κοροϊδεύουμε την Ευρώπη, να κοροϊδεύουμε ο ένας τον άλλον. Λέμε και ξαναλέμε ότι απαιτείται συνέργεια, συνεργασία, καθαρές κουβέντες και σοβαρότητα. Έρχεται αυτή τη στιγμή, ένα μήνα πριν, θέλω να το τονίσω αυτό, και γίνεται μία σύσκεψη από την κυρία Γενική Γραμματέα, που τόσα πια είχε πει για αυτό το διαγωνισμό, στην αρχή δεν τον ήθελε, μετά τον ήθελε, μετά συμφώνησε, και κάνει ένα μήνα πριν μία σύσκεψη με τους κυρίους δημάρχους και απέχει από τη σύσκεψη εκείνος ο φορέας που έχει την ολική διαχείριση και την ολική λύση. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε, σας το λέω πραγματικά και δεν με ικανοποιεί αυτό, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε εάν δεν καταλάβουμε ότι πρέπει να ενώσουμε τις δυνάμεις. Λίγο συγκεκριμένα, πότε θα αποκατασταθούν οι χωματερές οι Δήμοι, ο ένας μετά τον άλλον? Το είδαμε αυτό και στην περίπτωση του Δήμου Μεσίνης και στην περίπτωση του Δήμου Μιχαλής. Κλείνουν τις χωματερές τους. Αυτές
για να προλάβουμε τα πρόστιμα. Δεν τα προλάβουμε. Έστω και αν οι Δήμοι κινητοποιήθηκαν αργά, να το πω έτσι. Κοιτάξτε, αυτό έχει να κάνει με μια νοοτροπία πολιτική και μια εφαρμογή της υλοποίησης αυτής της νοοτροπίας. Έχουμε ακούσει πάρα πολλά για το διάστημα που λέγαμε στις δημοτικές αρχές, βρείτε χώρους να βοηθήσουμε κι εμείς για την προσωρινή διαχείριση. Τώρα έχουμε φτάσει στο και πέντε. Στο και πέντε εμείς εδώ είμαστε. Πάλι θα βοηθήσουμε. Όμως, στο και πέντε πρέπει να πούμε την αλήθεια στους πολίτες. Και η αλήθεια είναι ότι πλέον έχουμε φτάσει ένα μήνα πριν όχι την έκδοση της καταδικαστικής απόφασης, την κοινοποίηση. Και δυστυχώς, το λέμε αυτό με βροντερή φωνή, δυστυχώς η κινητοποίηση των αρμόδιων του Υπουργείου ήταν 3 Νοεμβρίου και είπαν στους κυρίους δημάρχους τι. Ότι στις αρχές του Δεκεμβρίου ή στο τέλος του Δεκεμβρίου, σε ένα μήνα μόλις, θα έχουμε τα πρόστιμα τα οποία θα τα πληρώσουν οι πολίτες. Αυτό το παράδειγμα, ας είναι παράδειγμα προς αποφυγή. Ας προσπαθήσουμε και το επαναλαμβάνω αυτό. Το λέω ευθέως, κύριε Κανελόπουλε. Εάν ο κύριος Πρωθυπουργός δεν του στράβαγε το αυτί, δεν ξέρω αν θα είχε γίνει κάποια στιγμή, έστω και αυτή τη τελευταία στιγμή, κινητοποίηση από την πολιτική ηγεσία του αρμόδιου Υπουργείου. Ναι. Το λέγαμε, το ξαναλέγαμε. Είπε μου πότε αποκατασταθούν οι ΧΑΔΑ. Εγώ θέλω να το γνωρίζω. Οι ΧΑΔΑ, κοιτάξτε, καταρχήν. Είναι βασικό για να γλιτώσουν τα πρόστιμα. Όχι, όχι, δεν είναι. Δεν έχει καμία σχέση η αποκατάσταση του ΧΑΔΑ με τα πρόστιμα. Και το κλείσιμο και η αποκατάσταση του ΧΑΔΑ. Αυτό που έχει σχέση, κοιτάξτε. Το να ομολογούμε. Θυμάστε τι είχαμε δεχτεί και γι' αυτό. Το να ομολογούμε ότι έχουμε ενεργούς ΧΑΔΑ αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι σαν να ομολογούμε την ενοχή μας. Εμείς λοιπόν λέμε το εξής. Και είμαι πολύ προσεκτική στα λόγια μου. Θα κάνουμε πάλι ό,τι μπορούμε, έστω και αυτή την ίστατη, την τελευταία στιγμή, να μπορέσουμε να συνεργαστούμε με όλους για να βρεθεί μια λύση. Περισσότερο από ποτέ αποδείχτηκε. Με το χειρότερο τρόπο. Περισσότερο από ποτέ αποδείχτηκε. Και δικαιωθήκαμε ότι η οριστική λύση είναι η μοναδική και ο μονόδρομος εκείνος που θα μας απαλλάξει από αυτό το τέρας. Να, από αυτό το μεγάλο τέρας που λέγεται διαχείριση απορριμμάτων. Υπάρχουν σοβαρά προβλήματα και κολλήματα αυτή τη στιγμή και το θέτω σε δύο διαστάσεις. Δεν σας άκουσα, συγγνώμη, η προσωρινή στην οριστική είπατε... λύση. Στην οριστική λύση λέω υπάρχουν σοβαρά προβλήματα ή ζητήματα, να το βάλω σε αυτή τη διάσταση. Και το θέτω σε δύο προεκτάσεις. Η πρώτη έχει να κάνει με τις προσφυγές που έχει καταθέσει ο πρώτος βαθμός, όπως και ο Δήμος Ιχαλίας, τα ακούσατε κι εσείς. Και η δεύτερη και με την προσφυγή που κατέθεσε ο κύριος Βουδούρης. Μάλιστα. Θέλω και τα δύο να μου τα σχολιάσετε. Γιατί στη μία περίπτωση, τουλάχιστον στους πολίτες Ιχαλίας, δεν έχετε πάει μέχρι τώρα για να εξηγήσετε τι ακριβώς θα γίνει, αν θα γίνει, πώς θα γίνει. Το ένα είναι αυτό. Και στη δεύτερη περίπτωση, πολιτικά υπάρχει μια σοβαρή αντιπαλότητα γύρω από το θέμα των ζητήτων διαγωνισμών. Είμαστε πάντα δίπλα στους πολίτες. Μιλάμε μαζί τους, δεν έχει κανείς άλλος μεγαλύτερη αγωνία από εμάς γύρω από τους πολίτες, κύριε Κανελόπουλε. Δεν τους κοροϊδέψαμε προεκλογικά, τους κοιτάξαμε στα μάτια και τους λέγαμε πάντα την αλήθεια. Έστω και αν είχαμε τίμημα σε αυτό την περίοδο των εκλογών. Όμως έπρεπε να τους πούμε την αλήθεια. Έπρεπε να τους πούμε ότι δεν είναι καλύτερο δίπλα τους επί σειρά ετών να καίγεται μια χωματερή και να δημιουργεί διοξίνες και συνθήκες τέτοιες οι οποίες καθημερινά δημιουργούν πρόβλημα σε αυτούς και στα παιδιά τους. Έπρεπε να τους πούμε ότι επί τόσα χρόνια η χωματερή έχει δημιουργήσει τεράστια προβλήματα στον υδροφόρο ορίζοντα και στη γη όπου παράγουν αυτά τα εξαιρετικά προϊόντα. Και τους το είπαμε. Από εκεί και πέρα, η προσφυγή των κατοίκων ή της Δημοτικής Αρχής. Είχαμε πει από την πρώτη στιγμή ότι οποιοδήποτε έχει δικαίωμα να ασκήσει αυτό το νόμιμο δικαίωμά του απέναντι στην απόφαση του ΙΠΕΚΑ που καθυστέρησε 7 μήνες να πάρθει. Αν και έπρεπε να γνωρίζει ότι υπάρχει αυτός η απίστευτη λεμιτόμος των προστήμων επάνω από τους κατοίκους της περιοχής. Ο κύριος Βουδούρης, μάλιστα, ο κύριος Βουδούρης έκανε μία πράξη που δείχνει ότι την ώρα που κινδυνεύει αυτή εδώ η χώρα, που κινδυνεύει η Πελοπόννησος που ήθελε δήθεν να γίνει και περιφερειάρχης, ο τρόπος που λειτουργεί είναι να διαλυθούν τα πάντα. Να φτάσουμε πάλι στο μηδέν. Να μην γίνει τίποτα. Ο κύριος Βουδούρης με αυτόν τον τρόπο εξυπηρετεί μια δική του πολιτική, θεωρώντας ότι μπορούμε σήμερα στη χώρα μας να λειτουργούμε με αυτόν τον παλαιοκομματισμό. Να δημιουργούμε καταστάσεις αντιπολίτευσης και αντίδρασης χωρίς κανένα λόγο. Θέλει το απόλυτο χάος ο κύριος Βουδούρης, καθώς και το κόμμα που τον στηρίζει. Άρα λοιπόν η κίνησή του είχε αυτό και μοναδικό
στόχο και σκοπό. Να μην πετύχουμε τίποτα αυτή τη στιγμή σαν χώρα, αρκεί να κερδίσει 2, 3, 5 ψήφους ή 2-3 ποσοστά δημοσκοπικά. Πέρα από τα υπόλοιπα ζητήματα που μπορεί να υπάρχουν και μπορεί να εξεταστούν περιβαλλοντικά ή οτιδήποτε, φαντάζομαι είναι μια άλλη συζήτηση. Εγώ θέλω να σας πω, κινητικότητα υπάρχει στο διαγωνισμό. Αποτέλεσμα υπάρχει στο διαγωνισμό. Μας είπατε για την προθεσμία του ΙΠΚ. Εντάξει, το ΙΠΚ έπεσε έξω. Εσείς τι θα κάνετε? Θα δούμε να κινητοποιηθεί κάτι για το διαγωνισμό? Ακούστε, γιατί μου δίνετε τη δυνατότητα και σας ευχαριστώ πολύ γι' αυτό, να ξεκαθαρίσω τα πράγματα. Η περιφέρεια Πελοποννήσου, με την επιμονή του Περιφερειάρχη, ακόμα και με το πολιτικό ρίσκο του Περιφερειάρχη, αλλά με την στεναρή του στάση για να μπορέσει επιτέλους να λυθεί αυτό το πρόβλημα στην περιφέρεια Πελοποννήσου, πήρε την ευθύνη αυτή από την Διευθυντική Επιτροπή 2 διαφορετικών κυβερνήσεων το Δεκέμβρη, τα Χριστούγεννα του 2011. Καταφέραμε σε ελάχιστο χρόνο ρεκόρ, και δεν το λέμε εμείς, το είπαν όλοι οι υπουργοί αυτό, το είπε η ίδια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, να υλοποιήσουμε το έργο δικής μας ευθύνης. Ποια ήταν η δική μας ευθύνη? Να ολοκληρώσουμε αυτόν τον διεθνή διαγωνισμό, τον πρωτόγνωρο, τον καινοτόμο διαγωνισμό με ανταγωνιστικό διάλογο και ΣΔΙΤ. Τελειώσαμε λοιπόν το διαγωνισμό, τελειώσαμε το έργο μας σε χρόνο νωρίτερα και από ό,τι προβλέπαμε. Από εκεί και πέρα υπήρχε μια τεράστια καθυστέρηση. Τεράστια καθυστέρηση σε ό,τι είχε να κάνει με τα περιβαλλοντολογικά αυτού του έργου. Έγινε αυτό σχεδόν σε 7 με 8 μήνες. Σήμερα υπάρχει ένα έργο που δεν το γνωρίζουμε, οι διαδικασίες τρέχουν, εμείς είμαστε πάνω από το έργο, θεωρούμε, και σας το λέω ξεκάθαρα, ότι ολοκληρώνονται οι διαδικασίες που απαιτούνται για τη συμβασιοποίηση του έργου. Εγώ, εντάξει, το ολοκληρώνονται το ακούμε πολύ καιρό. Ναι. Και φαντάζομαι ότι καθυστερεί. Να σας ρωτήσω κάτι. Αν ας πούμε, κύριε Κανελόπουλε, αυτή τη στιγμή υπάρχει ένας φορέας, όπως το ΙΠΚ, αντί για 2 μήνες έκανε 7, που αντί να κάνει 1 μήνα κάνει 2, η περιφέρεια Πελοποννήσου θα την εγκαλέσουμε γιατί δεν είχε προβλέψει αυτή την καθυστέρηση των φορέων των άλλων? Όχι, αλλά όταν λέτε ως πολίτες ότι σε ένα χρόνο θα έχει βρεθεί η λύση, να είναι σε ένα χρόνο η λύση. Ξέρετε γιατί σας το λέμε? Να σας πω γιατί σας το λέω. Σας το λέω γιατί τόσο πολύ πιστεύουμε ότι πρέπει να γίνει αυτό το έργο, να λυθεί αυτό το τεράστιο πρόβλημα για τους πολίτες. Ούτε για την περιφέρεια, ούτε για τον περιφερειάρχη, ούτε για τον δήμαρχο, ούτε για το Υπουργείο. Το έργο αυτό αξίζει και πρέπει να παραδοθεί στους Πελοποννήσιους πολίτες. Τους αξίζει αυτό το έργο που έχουν δώσει τόσα εκατομμύρια ευρώ στο Βρόντο, να πληρώσουν τόσες μελέτες, τόσες μεταφορές. Και που κάποιοι, κύριε Κανελόπουλε, επί τόσα χρόνια δημιουργούσαν συνθήκες εγκληματικές για την υγεία των πολιτών της Πελοποννήσου. Εμείς λοιπόν είμαστε πάνω από το έργο. Καθημερινά ο Περιφερειάρχης ζητά από αυτούς οι οποίοι πρέπει να κάνουν τις διαδικασίες, είτε είναι η εταιρεία, είτε είναι το Υπουργείο, είτε είναι οποιοδήποτε, για να ολοκληρωθεί το έργο μέσα στο 2015, όπως προβλέπεται από τη διαδικασία. Ωραία. Μέσα στο 2015 μου λέτε, φοβάστε όμως μήπως η προσωρινή λύση των Δήμων, αυτοί που ακολουθούν τώρα, γίνει οριστική στο τέλος, το λέω με την έννοια ότι ίσως καθυστερήσουν τα πράγματα, ίσως μπλοκάνουν σε προσφυγές, ίσως μπλοκάνουν σε νομικό επίπεδο, σε ευρωπαϊκές ενώσεις, οτιδήποτε κτλ. Φοβάστε μήπως γίνει αυτό και πώς σας φοβίζει? Δεν με φοβίζει, κύριε Κανελόπουλε, γνωρίζοντας τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, τον κύριο Τατούλη, το πείσμα του, τη γνώση του, την επιμονή του και πάνω απ' όλα το πόσο πολύ όλοι μας πιστεύουμε πως αξίζει στην Πελοπόννησο να αλλάξει σελίδα στο θέμα αυτό, γιατί θέλουμε μια περιφέρεια πρότυπο ευρωπαϊκής περιφέρειας και αηφόρο περιφέρεια και κάνουμε και άλλες παράλληλες δράσεις γι' αυτό. Θεωρούμε ότι οι προσωρινές λύσεις που πρέπει να κάνουν οι δημοτικές αρχές, έστω και την τελευταία στιγμή, ποτέ δεν θα γίνουν μόνιμη λύση. Το λέω αυτό γιατί υπάρχει μπροστά μας μια πενταετία. Έχουμε μια εντολή ανανεωμένη πρόσφατα από τους Πελοποννήσιους πολίτες και η εντολή τους έχει δύο κατευθύνσεις. Συνέργειες και συνεργασίες με σοβαρούς συνομιλητές, με αξιόπιστους συνομιλητές, και από την άλλη, η άλλη κατεύθυνση είναι να κάνουμε ακόμα περισσότερο, τολμηρά, ανατρεπτικά, διαφορετικά από ό,τι έχουμε γίνει, από ό,τι είχαν γίνει τα προηγούμενα χρόνια, για να μπορέσουμε η περιφέρεια Πελοποννήσου να είναι μια περιφέρεια, επαναλαμβάνω, όπως αξίζει σε αυτόν τον υπέροχο λαό και τον περήφανο λαό τον οποίο έχει. Είδατε
το 2011 που αναλάβαμε, στη μεγάλη κρίση, στην καρδιά της κρίσης, είπαμε θα αντιμετωπίσουμε την κρίση με ψηλά το κεφάλι, παίρνοντας πολιτικά ρίσκα, παίρνοντας πολιτικές τολμηρές αποφάσεις και δίνοντας τους πολίτες, αν θέλετε, μαζί με μας, μια νέα προοπτική ότι υπάρχει ελπίδα σε αυτό το τόπο. Τελευταίο να σας ρωτήσω, επειδή υπάρχει το αίτημα από το Δήμο Μεσίνης, τη Μακαρία θα τη δώσετε, το οικόπεδο σας έχει ζητηθεί από το Δήμο Μεσίνης, το συγκεκριμένο οικόπεδο για να γίνει προσωρινή διαχείριση, τέλος πάντων για να κλείσουν και χωματερίες τα λιμενικά, που είναι και δίπλα στη θάλασσα, να μην το έχει θυμάμαι. Θα ελεγχθεί η πρόταση αυτή του Δημοτικού Συμβουλίου της Μεσίνης. Καταλαβαίνουμε την αγωνία που υπάρχει από τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Πρέπει να δούμε όλες τις παραμέτρους, πρέπει να δούμε και το ζήτημα που αφορά τη γυπνίαση με το αεροδρόμιο και πώς αυτό θα μπορέσει να εξασφαλιστεί, τι θωράκιση πρέπει να υπάρχει προς όλες τις κατευθύνσεις και γι' αυτό, από ό,τι καταλαβαίνετε, κύριε Κανελόπουλε, θα αποφασίσει το Περιφερειακό Συμβούλιο και σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να δώσω εγώ τώρα μία απάντηση με ένα ναι ή με ένα όχι. Ωραία. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για αυτή την κοινωνία. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς σας βράδυ. Λοιπόν, πάμε σε ένα άλλο επίπεδο που έχει να κάνει με το περιβάλλον. Όμως, μια βόμβα έριξε σήμερα στην τοπική επικαιρότητα ο Δήμαρχος Ιχαλίας, ανατρέποντας μια σειρά από θεωρητικά δεδομένα για την κατάσταση στην βιομηχανική περιοχή του Μελιγαλά και την εκεί λειτουργία των πυρηνελεουργείων. Όπως σημείωσε ο κ. Σταθόπουλος, πέρα από τις αρκετές ελλείψεις και παραβιάσεις σε περιβαλλοντικό επίπεδο, τις οποίες και κατέγραψε, μετρήσεις με εξαίρεση μια-δύο φορές δεν υπάρχουν τα τελευταία 10 χρόνια. Σε μια καταγγελία που ανατρέπει μια σειρά πραγμάτων που τα τελευταία χρόνια δήθεν έχουν γίνει και έχουν ελεγχθεί στη βιομηχανική περιοχή του Μελιγαλά, αναφορικά με τη λειτουργία των πυρηνελεουργείων, προχώρησε σήμερα ο Δήμαρχος Ιχαλίας Αριστείδης Σταθόπουλος. Όπως κατήγγειλε ο κ. Σταθόπουλος, μετρήσεις τα τελευταία 10 χρόνια έχουν γίνει μόνο μία με δύο φορές. Όμως μετρήσεις δεν υπάρχουν. Και με λύπη σας λέω ότι μετά από αναζήτησή μας από τις αρμόδιες υπηρεσίες, αυτές που όφυλαν να εφαρμόζουν τον νόμο στο θέμα αυτό, να απαιτούν τις μετρήσεις και να ελέγχουν έτσι την απόδοση των συστημάτων αντιρρύπανσης. Διαπιστώσαμε ότι στα 10 τελευταία χρόνια έχουν γίνει 1-2 μετρήσεις, δυστυχώς, για τους εναέριους ρήπους και για τις οποίες αμφισβητήθηκε η εγκυρότητά τους από τους ειδικούς επιθεωρητές περιβάλλοντος. Με την κατάσταση με τα πυρηνελεουργεία να φτάνει στο μη παρέκει και η καθημερινότητα των κατοίκων στην ευρύτερη περιοχή να γίνεται αποπνικτική, ο κ. Σταθόπουλος σημείωσε πως η Δημοτική Αρχή από την πρώτη στιγμή προχώρησε σε μια σειρά παρεμβάσεων και ενεργειών, οι οποίες ωστόσο... Δυστυχώς διαπιστώνουμε, τουλάχιστον καταρχάς θέλω να πω, μια ογιγορία όσον αφορά και δυστοκία στην απάντηση. Η Δημοτική Αρχή δεν σταμάτησε όμως εκεί, όπως τόνισε ο κ. Σταθόπουλος, και έχει ήδη καταγράψει αναλυτικά όλες τις ελλείψεις αλλά και τις παραβιάσεις στις οποίες έχουν προβεί οι επιχειρήσεις αυτές. Είναι διαπιστωμένο και από τις αρμόδιες υπηρεσίες ελέγχου τα υγρά απόβλητα καταλήγουν στο δίκτυο ομβρίων της ΒΠΕ, στην καλύτερη περίπτωση. Ο τελευταίος έλεγχος που έγινε τον μήνα που διανύουμε κατέληξε στο ότι και τα δύο πυρηνελεουργεία δεν έχουν κατασκευάσει τα δύο απαραίτητα και προβλεπόμενα από την περιβαλλοντική αδειοδότησή τους έργα. Ο κ. Σταθόπουλος απευθύνθηκε ξανά για μία ακόμη φορά προς όλες τις υπηρεσίες να πράξουν το καθήκον τους και να πραγματοποιήσουν τους απαραίτητους ελέγχους και ακολούθως σημείωσε πως και σε νομικό επίπεδο θα κινηθεί και εκείνη το Δήμο Ιχαλίας. Έχουμε κάνει παρέμβαση μέσω εισαγγελέως, έχουμε καταφύγει για την μη ορθή, κατά τη γνώμη μας, διαδικασία αδειοδότησης του ενός που έχει σχέση με την υπόγεια δεξαμενή διαστάσεων 4.000 περίπου τετραγωνικών και βάθους 3.70. Λοιπόν, εάν χρειαστεί, δεν θα προσφύγουμε μόνο στη δικαιοσύνη εδώ. Θα προσφύγουμε και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Θα προσφύγουμε και στις οικολογικές οργανώσεις. Θα προσφύγουμε όπου δει, προκειμένου να είμαστε σύμφωνοι με τις προεκλογικές μας δεσμεύσεις που τις πιστεύαμε και τις πιστεύουμε και ζητάμε ένα πιστή εφαρμογή ή τουλάχιστον εφαρμογή όσο το δυνατόν καλύτερη από αυτή που επιβάλλει η νομοθεσία της λειτουργίας των εργοστασίων.
Αλλάζουμε θέμα και κλίμα. Την ανήφορα έχει πάρει το ελαιόλαδο με την τιμή του να αγγίζει τα 4 ευρώ το κιλό. Οι νέες δημοπρασίες που έρχονται από τη Λακωνία δίνουν μέχρι στιγμής τον τόνο για την εξέλιξη της αγοράς, που δείχνει ότι θα διαμορφωθεί σε επίπεδα παλαιότερων ετών με την ποιότητα αλλά και την ποσότητα να αποτελεί ένα σημαντικό παράγοντα που βοηθά στην κατεύθυνση αυτή. Τιμές επίπεδου 2006 έπιασε το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο σε δημοπρασία του Αγροτικού Συνεταιρισμού Αγίου Δημητρίου Αγίου Νικολάου και τα Λάντων Μονεμβασία στην Λακωνία, μέλη της Ένωσης της εκεί περιοχής. Σύμφωνα με τα όσα μάλιστα σημείωσε και ο πρόεδρος της ΕΑΣ, Νίκος Προκοβάκης, η τιμή αυτή αφορά την πώληση 60 τόνων. Επιπλέον, σε άλλη δημοπρασία που πραγματοποιήθηκε στο Συνεταιρισμό Αγίων Αποστόλων, έκλεισε συμβόλαιο 340 τόνων στα 3,76 ευρώ το κιλό για το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, με την προηγούμενη να βρίσκεται στα 3,44, κάτι που καταδεικνύει την σταθερά ανωδική πορεία που διαγράφουν οι τιμές του ελαιολάδου. Τα δεδομένα είναι ευχάριστα από δύο πλευρές. Η μία πλευρά είναι ότι ο νομός Λακωνίας έχει αρκετή παραγωγή φέτος, άρα σημαντικό πράγμα, γιατί και ταυτόχρονα έχουμε και καλές τιμές. Η συνάρτηση και παραγωγής και καλών τιμών είναι ευτυχία για τον παραγωγό, γιατί αν έχεις καλή τιμή και δεν έχεις προϊόν να πουλήσεις, καταλαβαίνετε ότι αυτό δεν είναι προς όφελος του παραγωγού. Την ίδια στιγμή, σε επίπεδο Μεσσηνίας, ο Αγροτικός Συνεταιρισμός Γαργαλιάνων ανακοίνωσε ότι η τιμή αγοράς του έξτρα παρθένου είναι στα 3,20 το κιλό και στα 3,61 με τον ΦΠΑ για τους αγρότες που τηρούν βιβλία. Φαίνεται ότι η παραγωγή είναι καλή, θα είναι πάνω από τη μέση παραγωγή, θα ξεπεράσουμε τις 21-22.000 τόνους στην Φιλία και φαίνεται ότι και για όλο τον νομό θα ξεπεράσουμε τους 50.000 τόνους και θα προσεγγίσουμε τους 55. Αυτό που έχει σημασία είναι η ποιότητα και της πρώτης ύλης και του ελαιολάδου. Με 13% θα φορολογείται το εισόδημα των αγροτών ανεξαρτήτως τεκμηρίων. Αυτό προβλέπεται στην τροπολογία που κατατέθηκε στη Βουλή και με τον τρόπο αυτό ουσιαστικά αποσυνδέεται ο φόρος από τα τεκμήρια διαβίωσης. Την αποσύνδεση του φόρου στα αγροτικά εισοδήματα από τα τεκμήρια διαβίωσης προβλέπει μεταξύ άλλων το νέο μίνι φορολογικό νομοσχέδιο που κατατέθηκε στην Βουλή από τον αρμόδιο Υφυπουργό Οικονομικών Γιώργο Μαυραγάνη. Σύμφωνα με τροπολογία που συμπεριλήφθη στο σχέδιο νόμου, απαλήφθη την διάταξη του ισχύοντα κώδικα φορολογίας εισοδήματος, η οποία και οδηγούσε σε διπλασιασμό του συντελεστή από 13% σε 26% για τους αγρότες, των οποίων το τεκμαρτό εισόδημα είναι μεγαλύτερο από το δηλωθέν, δηλαδή αυτό που προέρχεται από την αγροτική εκμετάλλευση. Όπως χαρακτηριστικά σημειώνεται, φορολογείται με συντελεστή 13% η διαφορά που προκύπτει μεταξύ του τεκμαρτίου και του συνολικού εισοδήματος, εφόσον ο φορολογούμενος έχει εισόδημα μόνο από ατομική αγροτική επιχείρηση ή εφόσον το μεγαλύτερο μέρος των εισοδημάτων του προκύπτει από ατομική αγροτική επιχείρηση. Ιδιαίτερα σημαντική για την αγορά ακινήτων είναι και η διάταξη που προβλέπει ότι για την δικαιολόγηση του πόθεν έσχεσης θα ισχύσει η αναγραφόμενη αξία στο συμβόλαιο αγοράς των ακινήτων και όχι η αντικειμενική αξία που ισχύει σήμερα. Ενώ επιπλέον, σύμφωνα με τα όσα σημειώνονται, επεκτείνεται και για τα επόμενα έτη η απαλλαγή από το τέλος επιδιδεύματος όσων παρουσιάζουν αναπηρία άνω του 80%. Μάλιστα, με την διάταξη αυτή παίρνουν την απαλλαγή και όσοι έχουν ποσοστό αναπηρίας ακριβώς 80%. Περνάμε εμείς τώρα σε άλλα θέματα που σχετίζονται με τις επιχειρήσεις αλλά και τον εμπορικό κόσμο. Έχουμε στην άκρη της τηλεφωνικής μας επικοινωνίας τον νέο και προηγούμενο πρόεδρο της Ομοσπονδίας των Εμπορικών Συλλόγων της Πελοποννήσου, τον κύριο Βασίλη Παγούνη. Καλησπέρα σας, κύριε πρόεδρε. Καταρχήν συγχαρητήρια, γιατί είχαμε την ανάδειξη του νέου διοικητικού συμβουλίου. Αναλάβατε ξανά καθήκοντα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ για τις ευχές σας. Είναι μια δύσκολη περίοδος και πρέπει όλοι μαζί να προσπαθήσουμε για να μπορέσουμε να βγάλουμε τις επιχειρήσεις από αυτό το αδιέξοδο που έχουν έρθει τα τελευταία αυτά χρόνια και πραγματικά το έργο μας είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δύσκολο το έργο και ουσιαστικά οι επιχειρήσεις και οι έμποροι που έχουν απομείνει, ακόμη και να στηρίζουν, να το πω έτσι, συνδικαλιστικά ή οργανωτικά τη δομή αυτή, είναι πολύ σημαντικό και σας δίνουν και εσάς και σας δείχνουν και την εμπιστοσύνη. Αυτό στο οποίο θέλω να εστιάσω είναι αν όντως υπάρχει έτσι μια ακτίδα αισιοδοξίας με βάση και τις τελευταίες ανακοινώσεις, πολιτικές ρυθμίσεις ή πιστεύετε ότι κάτι πιο δραστικό πρέπει να υπάρξει στην αγορά. Κοιτάξτε, να σας πω το εξής. Εδώ έχουμε σήμερα μια προσπάθεια να γίνει μια ρύθμιση του ιδιωτικού χρέους που υπάρχει στην Ελλάδα. Το ύψος του ιδιωτικού χρέους, δηλαδή αυτά που χρωστάνε οι ιδιώτες και οι επιχειρήσεις στο κράτος, στην εφορία, στα ασφαλιστικά ταμεία
και στις τράπεζες ανέρχεται στο ποσό των 170 δισεκατομμυρίων. Τα 170 δισεκατομμύρια είναι ίσα με το ΑΕΠ της χώρας μας. Είναι ένα τεράστιο χρέος αυτό, το οποίο έχει πνίξει στην κυριολεξία την αγορά, αλλά και τα νοικοκυριά, και το βλέπουμε και το βιώνουμε κάθε μέρα. Γίνεται μια προσπάθεια λοιπόν ρύθμισης αυτού του χρέους σε βάθος τουλάχιστον 8 ετίας. Το κράτος δείχνει την προθυμία να πάει σε αυτή την κατεύθυνση, ανακοινώνοντας και αποφασίζοντας τις ρυθμίσεις που αφορούν τα ασφαλιστικά ταμεία, αλλά και τις υποχρεώσεις προς την εφορία. Και έχει φέρει και ένα προσχέδιο νόμου, το οποίο συζητά για μια ρύθμιση των κόκκινων δανείων των χρεών προς τις τράπεζες. Όμως είναι και θέμα των τραπεζών να αποφασίσουν ότι θα πρέπει να μπουν σε αυτή τη διαδικασία, να δοθεί η ανάσα στην αγορά, να μπορέσει να επανεκκινήσει η οικονομία μας. Έτσι κι αλλιώς δεν είναι απλά καθήκον τους για ως μέρη της οικονομίας, είναι και υποχρέωσή τους, γιατί οι ίδιες έχουν με τα δικά μας τα χρήματα, του ελληνικού λαού τα χρήματα, αναδιαρθρωθεί. Έχουν αναδιαρθρώσει τις υποχρεώσεις τους. Και άρα αυτή την εξυπηρέτηση, βοήθεια αν θέλετε, που έχουν λάβει από τον ελληνικό λαό, πρέπει να τη δώσουν πίσω. Μάλιστα, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα που έχει να κάνει, όπως είπατε και εσείς, με την επέκταση της χρηματοδότησης στην πραγματική οικονομία. Και αυτό είναι άλλωστε που χρειάζονται οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όπως και αυτές του εμπορικού κόσμου, πάνω στις οποίες βασίζεται η ραχοκοκαλιά, λεγόμενη, τέλος πάντων, δεν ξέρω αν έχει σπάσει, της οικονομίας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Προς αυτή, φαντάζομαι, την κατεύθυνση θα κινηθεί και με τις προτάσεις της, αλλά και με την πίεση η Ομοσπονδία. Ακριβώς. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε, και το κάνουμε άμεσα, ήδη έχουμε ξεκινήσει, έτσι κι αλλιώς είμαστε μια συνέχεια μιας διοίκησης. Αυτό που προσπαθούμε λοιπόν να κάνουμε είναι να πιέσουμε όσο το δυνατόν να γίνουν πιο σωστές, αλλά και γρήγορα, γιατί στην Ελλάδα επικρατεί δυστυχώς μια αναβλητικότητα στις αποφάσεις, οι ρυθμίσεις, να αρθεί το βάρος των υποχρεώσεων, αυτό είναι το κύριο μέλημά μας, και μετά, όταν μπορέσουμε να ρυθμίσουμε τις υποχρεώσεις με έναν τρόπο ο οποίος η πληρωμή του των υποχρεώσεων αυτών να είναι βιώσιμη, τότε να ξεκινήσουμε και να δούμε και το κομμάτι της ενίσχυσης της ρευστότητος ενεργητικά, γιατί η ρύθμιση των υποχρεώσεων είναι ουσιαστικά μια παθητική ενίσχυση της ρευστότητος. Okay. Να πάμε και στην ενεργητική ενίσχυση λοιπόν της ρευστότητος. Λοιπόν, ωραία, θα τα δούμε όλα αυτά και θα παρακολουθούμε και τις κινήσεις σας και τις δικές σας ενέργειες. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε και ώστε δυνατόν με λιγότερα προβλήματα να είναι αυτή. Λοιπόν, να συνεχίσουμε εμείς με τα υπόλοιπα θέματα. Πανικός γίνεται στο TaxisNet από φορολογούμενους που μπαίνουν για να διορθώσουν παραμέτρους του Ε9 που επηρεάζουν τον ΕΝΦΙΑ. Πάντως, το πληροφοριακό σύστημα συνεχίζει να έχει προβλήματα με αποτέλεσμα τις καθυστερήσεις. Χιλιάδες ιδιοκτήτες ακινήτων σπέβδουν στην ηλεκτρονική εφαρμογή του TaxisNet προκειμένου να κάνουν διορθώσεις στο Ε9, οι οποίες θα έχουν ως αποτέλεσμα και τη μείωση του ΕΝΦΙΑ. Περισσότεροι από 30.000 φορολογούμενοι έσπευσαν να αλλάξουν τα στοιχεία των ακινήτων τους μέσα σε 24 ώρες και χωρίς πρόστιμο. Να πούμε ότι το σύστημα άνοιξε την Παρασκευή για τις διορθώσεις που θα γίνουν μέσω για το Ε9. Και βασικά θέλει πάρα πολύ προσοχή, γιατί έχουν παρατηρηθεί μεγάλες αποκλίσεις και σε τετραγωνικά, αλλά το μεγαλύτερο πρόβλημα ίσως υπάρχει σε θέματα, σε κενά διαμερίσματα τα οποία δεν είχαν δηλωθεί κενά ή σε ημιτελή διαμερίσματα. Όλα τα ημιτελή διαμερίσματα, παρότι είχαν δηλωθεί σαν ημιτελή, το σύστημα τα συμπεριέλαβε κανονικά και υπολόγιζε κανονικά φόρο. Θα πρέπει λοιπόν όλα τα ημιτελή να δηλωθούν όχι μόνο ημιτελή, αλλά και στο κωδικό 32, στη στήλη 32, να δηλωθεί ο κωδικός 8, που σημαίνει κενό διαμέρισμα. Σε αυτές τις περιπτώσεις θα γίνει επαναπολογισμός του φόρου, βγαίνει αυτόματα το νέο καθαριστικό. Ωστόσο, λύσεις στα προβλήματα του ηλεκτρονικού συστήματος ακόμη δεν έχει δοθεί, με αποτέλεσμα οι καθυστερήσεις για τους πολίτες να είναι μη αναμενόμενες. Να πούμε όμως ότι το σύστημα, ειδικά από χθες, έχει πάρα πολλά προβλήματα. Τα κλασικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν όλα τα λογιστικά γραφεία και την περίοδο των δηλώσεων. Το σύστημα ουσιαστικά έχει πέσει. Ακόμα και για μια απλή μεταβολή στο γραφείο μου χρειαστήκαμε σήμερα το πρωί πάνω από 2 ώρες για να καταφέρουμε να περάσουμε μια απλή μεταβολή. Είναι το πρόβλημα που συνεχίζει και υπάρχει. Υπήρχε και πέρυσι και πρόπερσι φορολογικές δηλώσεις. Υπάρχει τώρα και σε Ε9. Και θα πρέπει κάποια στιγμή η Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων να ασχοληθεί σοβαρά με αυτό το θέμα, γιατί πραγματικά λειτουργεί ένα μεγάλο
ένα μεγάλο κόστος στα λογιστικά γραφεία και είναι και κόστος που δεν είναι μόνο οικονομικό, είναι κόστος το οποίο είναι και ψυχολογικό. Είμαστε πάνω από έναν υπολογιστή και προσπαθούμε να κάνουμε μια μεταβολή. Ο πελάτης περιμένει και πραγματικά δημιουργείται ένα μεγάλο πρόβλημα. Και πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα πρέπει έτσι να εξετάσουμε να πάρουμε μια μεγάλη απόφαση και να πάμε σε ένα νέο Ε9, το οποίο πραγματικά θα καταγράψει όλα τα ακίνητα. Όλα τα ακίνητα της Ελλάδος και να μπορέσει πλέον εκεί να στηριχθεί και το κράτος ώστε να κάνει μια σωστή φορολογία η οποία να είναι φορολογία η οποία δεν θα είναι όπως η φορολογία του ΕΝΦΙΑ η οποία πραγματικά δεν τυχαίο που είναι το συνέχεια αυτό που λέγαμε χαράτσι είναι και το ΕΝΦΙΑ που πραγματικά δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα στην ακίνητη περιουσία. Είναι πράγματα που έχουμε επισημάνει και εμείς οι λογιστές πορωτέχνες ότι φορολογεί το ΕΝΦΙΑ, που δεν το έχει το χαράτσι αυτό, φορολογεί εκείνη τα οποία δεν αποδίδουν κανένα εισόδημα, όπως είναι τα ημιτελή, όπως είναι τα κενά διαμερίσματα, να μην μιλήσουμε για τα οικόπεδα και όλα αυτά. Θα πρέπει λοιπόν να επανεξεταστεί η όλη δομή του περιουσιολογίου και εκεί πέρα να βγει ένας σωστός χώρος, ο οποίος να είναι και αναλογικός, γιατί και ο ΕΝΦΙΑ δεν είναι αναλογικός χώρος. Δείτε σε λίγο. Πλούσια αρχαιολογικά ευρήματα στο Λουτράκι. Σε προειδοποιητικές αποχές με αφορμή την πρόθεση του νέου κώδικα πολιτικής δικονομίας προχωρούν οι δικηγόροι όλης της χώρας. Η τριήμερη αποχή ξεκινά αύριο και ολοκληρώνεται την Παρασκευή, ημέρα όπου θα συνεδριάσουν εκ νέου οι πρόεδροι των συλλόγων της Επικράτειας για να καθορίσουν την περαιτέρω στάση τους. Σε τριήμερη προειδοποιητική αποχή από τα καθήκοντά τους προχωρούν οι δικηγόροι και στην περιοχή μας, καθώς αντιδρούν στα όσα προωθούνται από το Υπουργείο Δικαιοσύνης και έχουν να κάνουν με τον κώδικα πολιτικής δικονομίας. Αιτία της αποχής, και είναι γνωστό αυτό, είναι η ευχνίδια κατάθεση από τον Υπουργό Δικαιοσύνης του σχεδίου νόμου για την τροποποίηση του κώδικα πολιτικής δικονομίας. Όταν λέμε κώδικα πολιτικής δικονομίας, εννοούμε τον κώδικα που ρυθμίζει τα δικαιώματα των διαδίκων και τη διαδικασία που γίνεται στις πολιτικές αστικές υποθέσεις. Το σχέδιο νόμου που εισηγείται, που φέρνει στη Βουλή ο Υπουργός Δικαιοσύνης, περιέχει αρκετές ατυχείς διατάξεις και πολλές από αυτές απηχούν απόψεις των πιστωτικών ιδρυμάτων. Χαρακτηριστικό γεγονός και έχει σημασία αυτό, είναι ότι στη σύνθεση της νομοπαρασκευαστικής επιτροπής μετήχαν τρεις καθηγητές πολιτικής δικονομίας, οι οποίοι είναι και προϊστάμενοι νομικών υπηρεσιών αντιστοίχων τραπεζικών ιδρυμάτων. Επισημαίνεται ότι η διοικητική ολομέλεια του Αρείου Πάγου, οι αεροπαγίτες δηλαδή, με συντριπτική πλειοψηφία 40-1-8, καταψήφισαν τις προτινόμενες τροποποιήσεις στην τακτική διαδικασία. Με το σχέδιο αυτό, το σχέδιο νόμου που φέρνει ο Υπουργός Δικαιοσύνης, φαλκιδεύονται δραματικά τα δικαιώματα των οφειλετών των τραπεζών και ενισχύονται τα προνόμια των τραπεζών. Ένα σοβαρό γεγονός είναι ότι πλέον καταργείται η εμάρτυρη απόδειξη, ουσιαστικά επιχειρείται η πολιτική δίκη να γίνει στο πρότυπο της διοικητικής δίκης. Η ζωντανή διαδικασία της πολιτικής δίκης μετατρέπεται σε έγγραφη, χωρίς να γίνεται εξέταση μαρτύρων, και στη θέση των μαρτυρικών καταθέσεων τίθεται η επισφαλής ένορκης βεβαιώσης. Εάν εφαρμοστεί το σχέδιο νόμου, ουσιαστικά οι δίκες πλέον θα γίνονται χωρίς την παρουσία δικηγόρων. Για το όλο θέμα αυτό που έχει ανακύψει στο δικηγορικό σώμα αλλά και στους δικαστές, θα συνεδριάσει ολομέλεια τον Πρόεδρο των Δικηγορικών Συλλόγων της χώρας την επόμενη Παρασκευή στην Αθήνα και αναμένονται πιο δυναμικές κινητοποιήσεις για την αντιμετώπιση του θέματος. Το νομοσχέδιο αυτό, όπως αντιλαμβανόμεθα, δηλαδή, τη χάνει της καθολικής αντίδρασης της νομικής κοινότητας, του νομικού κόσμου. Τα κύρια σημεία στα οποία εστιάζεται αυτή η κριτική, αυτή η βάσιμη κριτική, είναι αφενός μεν το ότι στη διαδικασία της αναγκαστικής εκτέλεσης είναι η διαδικασία εκείνη για την ίσπραξη απαιτήσεων σε όσους οφείλονται χρήματα, εκείνοι που προτάσσονται είναι οι τράπεζες και μένουν πίσω οι εργαζόμενοι, οι υπάλληλοι και οι άλλες κατηγορίες ιδιωτών που έχουν απαιτήσεις. Δείτε σε λίγο. 18χρονη Βουλγάρα εξέδιδαν άλλο δαπί στην Μονεβασιά.
Αύξηση των διαζυγίων παρατηρείται στην Ελλάδα εν μέσω κρίσης, με τους αριθμούς των αιτήσεων να σημειώνουν ρεκόρ σε σχέση με τα προηγούμενα έτη. Κυρίαρχη αιτία φαίνεται πως είναι η οικονομική κατάσταση που έχει επηρεάσει τη σχέση σε μεγάλο βαθμό. Οι οικονομικές δυσχέρειες φέρνουν γκρίνια και αυτές με τη σειρά τους προβλήματα. Η κρίση κλώνει σε αρκετούς γάμους στην Ελλάδα και αρκετά ζευγάρια δεν άντεξαν τη δοκιμασία, με αποτέλεσμα να παρατηρηθεί η έκρηξη του αριθμού των διαζυγίων. Τα οικονομικά ήταν ένας λόγος τσακωμών, γκρίνιας μέσα σε μια οικογένεια. Απλά τώρα, ναι, λόγω κρίσης έχουν αυξηθεί ακόμα περισσότερο οι γκρίνιες. Σίγουρα παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο. Δημιουργείται το συνέστημα της ανασφάλειας. Και όταν νιώθεις ανασφάλεια, παίρνεις μια αμυντική στάση. Οπότε νομίζεις ότι όλοι προσπαθούν να σε βλάψουν. Και σου βγαίνει το ένστικτο πάλι. Προσπαθείς να τους αντιμετωπίσεις σαν εχθρούς. Βλέπεις περισσότερους εχθρούς παρά συμμάχους. Αν και στις αρχές της κρίσης φάνηκε ότι ακόμη και τα ζευγάρια που ήταν στα χωρίσματα έκαναν πίσω, τα στοιχεία της Ελιστάτ προδίδουν ότι αυτό άλλαξε. Τα διαζύγια πανελλαδικά μειώθηκαν από το 2009 έως το 2011, από 13.607 σε 13.275 το 2010 και 12.075 το 2011. Όμως το 2012 ο αριθμός εκτινάσεται στα 14.880 διαζύγια, ξεπερνώντας ακόμη και τις εύπορες εποχές, καθώς το 2006 τα διαζύγια ήταν 13.218 και το 2003 12.033. Το 60% πιστεύω πως ναι, βγαίνουν για λόγο χρημάτων, ναι. Ναι, θεωρώ ότι παίζει ρόλο η οικονομική κρίση, γιατί ο κόσμος δεν έχει λεφτά, θέλει να κάνει πράγματα. Θέλει να πάει μια εκδρομή, θέλει να πάρει 5 πράγματα για το σπίτι, για τα παιδιά του, και όταν πιέζεσαι με αυτό, θεωρώ ότι φαίνει την γκρίνια, τον τζακωμό και καταλήγουν να χωρίζουν οι άνθρωποι για αυτόν τον λόγο. Κάποιοι επιλέγουν τη διάσταση για λόγους οικονομίας, αν και οι περισσότεροι προτιμούν το συνενετικό διαζύγιο εγκαταλείποντας τις απαιτήσεις τους. Την προηγούμενη διετία μάλιστα υπήρξε και η τάση των εικονικών διαζυγίων για όφελος ή να αποφύγουν οικονομικό πλήγμα, επιδιώκοντας φοροελαφρύνσεις για να περάσει στο όνομα ενός συζύγου το υγιές κομμάτι επιχείρησης που είχε χρεοκοπήσει, ενώ κάποιοι ήλπιζαν ότι ως διαζευμένοι θα εξαιρούνταν της εφεδρείας στο δημόσιο. Βέβαια, ο αριθμός αυτός είναι μικρότερος από ό,τι θρυλείται, αφού στην πορεία τα περισσότερα ζευγάρια έκαναν πίσω. Δεν θεωρώ ότι τα διαζύγια βγαίνουν εικονικά. Πιστεύω ότι υπάρχουν πραγματικά λόγοι που βγαίνουν τα διαζύγια. Τώρα, όσον αφορά, πιστεύω ότι πλέον, ναι, ίσως το ψάχνουν περισσότερο οι οικογένειες για τη διατροφή, γιατί σίγουρα κάποια παραπάνω χρήματα θα βοηθούσαν τη μητέρα, ας πούμε, που ίσως μείνει με τα παιδιά ή τον πατέρα. Φυσικά συμβάλλει, γιατί πρώτα απ' όλα η διατροφή είναι τεκμήριο. Οπότε υπάρχουν εικονικά διαζύγια, που βγαίνουν εικονικές διατροφές, τεκμήριο, αφαιρούνται την εφορία. Φυσικά και θα γίνεται. Κοιτάξτε να δεις, ο κόσμος προσπαθεί να βρει τρόπο να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που βιώνει. Δυστυχώς έχουμε μια νοοτροπία της χαλαρότητας. Δεν αντιμετωπίζουμε σοβαρά τα προβλήματα κατά πρόσωπο ή υπεφεύγεις, αλλά υπάρχουν και στρατηγικές. Πιθανόν λοιπόν αυτό που μου είπες να είναι μια στρατηγική επιβίωσης. Μάλιστα. Λόγω της αύξησης συμμετοχής των πολιτών στα ρεύματα ανακύκλωσης, ακόμη 160 μπλεκάδοι έρχονται στην Καλαμάτα να συμβάλλουν στην όλη προσπάθεια. Παράλληλα, θα πραγματοποιηθεί και ενημέρωση των επαγγελματιών για την ορθή διαχείριση των παραγόμενων αποβλήτων. Πανελλαδική πρωτιά στην ανακύκλωση έχει ο Δήμος Καλαμάτας, που βραβεύθηκε τον Ιούνιο του 2013 από το Υπουργείο Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής. Πάγια επιδίωξη του Δήμου είναι η διεύρυνση της ανακύκλωσης και η αύξηση των ποσοτήτων των ανακυκλούμενων απορριμμάτων. Η ανακύκλωση για το Δήμο Καλαμάτας αποτελεί προτεραιότητα. Στο πλαίσιο ότι ο Δήμος Καλαμάτας βραβεύτηκε και πέρυσι ως προωθήτρια πόλης του τομέα της ανακύκλωσης, επιχειρούμε δράσεις με σκοπό να μειώσουμε τον όγκο των απορριμμάτων με τα περιβαλλοντικά και οικονομικά ωφέλη που απορρέουν από αυτό. Για το λόγο αυτό ενισχύουμε όλα τα ρεύματα ανακύκλωσης, έχουμε ενεργοποιήσει όλα τα ρεύματα ανακύκλωσης. Μετά από συμφωνία με την ελληνική εταιρεία ανακύκλωσης θα προμηθευτούμε σύντομα 160 επιπλέον μπλε κάδους ανακύκλωσης, όπου θα τους τοποθετήσουμε σε σημεία που έχει επιλέξει η υπηρεσία. Με αφορμή τη διεύρυνση της ανακύκλωσης, μια ξεχωριστή εκδήλωση ενημέρωσης των καταστηματαρχών θα λάβει χώρα για την ορθή διαχείριση των ανακυκλώσιμων ή μη παραγόμενων αποβλήτων. Στο πλαίσιο αυτό, και θέλοντας να ενισχύσουμε τις δράσεις, έχουμε απευθύνει πρόσκληση προς το Σωματείο Καταστημάτων Υγειονομικού Ενδιαφέροντος για αύριο, Τετάρτη, 6 το απόγευμα,
στο Δημαρχείο, όπου θα πραγματοποιηθεί μια ευρεία σύσκεψη ενημέρωση ως προς τον τρόπο διαχείρισης των απορριμμάτων των επιχειρήσεων τους. Όπως είπα και πριν, η ανακύκλωση είναι βέβαια προτεραιότητα. Αν συνειδητοποιήσουμε ότι ένα σπίτι, μια επιχείρηση που κάνει ανακύκλωση, κυρίως όμως ένα σπίτι, όταν διαχειρίζεται σωστά τα απορρίμματά του στην πηγή, όπως λέμε, τα απορρίμματα που καταλήγουν στον γκρι κάδο, που τελικά αυτόν πληρώνουμε, είναι ελάχιστα. Ενώ αντιθέτως, ό,τι διαχειριζόμαστε, σαν ανακυκλώσουμε και πηγαίνουμε στον μπλε κάδο, αυτά φέρνουν και ανταποδοτικά ωφέλη για το Δήμο. Αλλά δεν είναι μόνο τα οικονομικά, είναι κυρίως τα περιβαλλοντικά ωφέλη. Υπάρχει αύξηση και αυτός είναι ο λόγος που πιέζουμε την Ελληνική Εταιρεία Ανακύκλωσης, ώστε εφόσον είμαστε πρωταθλήτρια πόλη, να μας στηρίξει και αυτή με κάδους, και γι' αυτό και ενισχύουμε το δίκτυό μας. Άλλωστε, έχουμε ενισχύσει με τους κόδωνες του γυαλιού, με τα ρούχα, με τα τηγανέλαια, με όλα αυτά τα ρέματα, εν πάση περιπτώσει, οι οποίοι στηρίζουν τη διαδικασία της ανακύκλωσης και της διαχείρισης των απορριμμάτων. Λοιπόν, περνάμε εμείς ξανά στην περιφερειακή ενημέρωση. Έχουμε στην άκρη της τηλεφωνικής μας επικοινωνίας τον συνάδελφο τον Γιάννη Λάμπρου. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, Θέμη. Καλησπέρα σε όσους Πελοποννήσιους. Φαίνεται ότι τα αρχαιολογικά ζητήματα είναι στο επίκεντρο το τελευταίο διάστημα για την Κορινθία. Και θυμόμαστε, λέγαμε πριν από λίγο καιρό, για το αρχαίο λιμάνι. Τώρα. Τώρα, λοιπόν, Θέμη, έχουμε μία αρχαιολογική ανακάλυψη, η οποία επιβεβαιώνει και μία ιστορική αλήθεια. Είναι γνωστό ότι το Λουτράκι είναι η πιο κοσμοπολίτικη λουτρόπολη της χώρας. Ίσως είναι και η παλαιότερη οργανωμένη λουτρόπολη της χώρας. Υπήρχε πολλά χρόνια συζήτηση αν αυτή η λουτρόπολη είναι σύγχρονη ή αν είναι αρχαία. Η κυρία Ζωρίας Λαμαζέτο είναι μια εξαίρετη αρχαιολόγος. Ανασκάπτει εθελοντικά, προσέξτε αυτό που σου λέω τη λέξη, με συλλόγους, φορείς και πολίτες του Λουτρακίου. Ανασκάπτει έξω το Λουτράκι μια ρωμαϊκή έπαυλη του 6ου μετά Χριστό αιώνα, στην περιοχή κατά την Ήστρα, στην οποία βρέθηκαν αρκετά σημαντικά πράγματα. Το σημαντικότερο όμως που επιβεβαιώνει η ιστορία είναι ότι βρέθηκε ένα μεγάλο λουτρικό συγκρότημα, πολύ μεγάλο για να ανήκει στην έπαυλη, που σημαίνει δηλαδή ότι όταν οι Ρωμαίοι έλεγαν το Λουτράκι θέρμε, ήξεραν ακριβώς ότι ο θερμαλισμός ήταν στην αρχαιότητα, αναπτύχθηκε και ήκμασε στην περιοχή του Λουτρακίου, που με την μπάλα των χρόνων εξελίχθηκε σε αυτό που ξέρουμε σήμερα σαν μια σύγχρονη λουτρόπολη. Mm-hmm. Είναι μια σημαντική ανακάλυψη. Να πούμε για να είμαστε δίκαιοι ότι η περιφέρεια βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό, και για να είμαστε ακόμα δικαιότεροι, ο πρόεδρος της περιφέρειας, ο Κορινθίας, ο Γιώργος Δέλης, ήταν αυτός που με προσωπική παρέμβασή του βρήκε τα λεφτά για να μπορέσει να γίνει η ανασκαφή, η οποία δεν έχει ολοκληρωθεί, είναι σε ένα πολύ καλό στάδιο για φέτος και θα συνεχιστεί και του χρόνου. Είναι μια σημαντική ανακάλυψη που μάλιστα στον τομέα του θερμαλισμού είναι η σημαντικότερη στη χώρα. Αυτό είναι το ένα θέμα. Τώρα θα σου δώσω και μια είδηση η οποία είναι κυριολεκτικά της τελευταίας στιγμής. Mm-hmm. Θα την τσεκάρω απόψε και αύριο θα έχουμε περισσότερα νέα. Υπάρχει μια έντονη φημολογία ότι υπάρχει ένα στίβος στην περιοχή της αρχαίας Κορίνθου που τις τελευταίες μέρες φυλάσσεται την αστυνομία. Θα έχω περισσότερα γι' αυτό αύριο το θέμα. Μάλιστα. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό. Ναι. Λοιπόν, πάντως τα αρχαιολογικά ζητήματα είναι καλό που έρχονται ξανά στο επίκεντρο, έτσι, και ο πολιτισμός πάνω απ' όλα. Γιατί φαίνεται ότι όλα αυτά τα χρόνια δεν είχαμε δώσει τη δέουσα βαρύτητα. Και ευτυχώς που εξαρτώμαστε ακόμη από τον πολιτισμό μας. Δείχνει και κάτι άλλο θέμα που είναι ενισχυτικό, ότι όταν μια χώρα δεν είναι περήφανη για το παρελθόν, για το παρόν της, δυστυχώς γυρίζει στο παρελθόν. Και στην Ελλάδα το παρελθόν μόνο περήφανο μπορεί να σε κάνει. Είναι και μια ανάγκη, αν θες, ψυχολογική του κόσμου. Σωστά. Και όλων μας να γυρίσουμε σε κάτι ένδοξο, αφού βλέπεις ότι όλα πάνε στραβά. Ακόμα και η εθνική πάλι έχασε απόψη. Πάλι, δεν το παρακολουθήσα, είχα δελτίο. Μάλιστα. Ωραία, από Σερβία, έτσι, φιλικό ήταν. Ούτε φιλικά δεν μπορεί να κερδίσει. Πάντα έχει πάρει κάτω βόλτα. Για να σε ευχαριστήσω πολύ. Καλώ ήρθατε. Πάμε λίγο στο αστυνομικό ρεπορτάζ. Μας έχει ο Γιάννης ο Παυλάκος από τη Λακωνία. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, Θέμη. Καλησπέρα στους θέατες. Περίεργη υπόθεση, έτσι. Θέμη, ένα τυχαίο περιστατικό έφερε στο φως υπόθεση ομοιρίας και μαστροπίας σε βάρος μιας 18χρονης Βουλγάρας στη Μονεβασιά. Το κουβάρι άρχισε να ξετυλίγεται τις πρώτες πρωινές ώρες της περασμένης Κυριακής σε τοπική κοινότητα του Δήμου Μονεβασίας, όταν ένας Πακιστανός άγνωστων στοιχείων με τη χρήση μαχαιριού τραυμάτισε ένα 45χρονο Έλληνα, 45 χρονών. Όπως προέκυψε από την διερεύνηση της υπόθεσης και μετά από αστυνομική έρευνα του αστυνομικού τμήματος Μολάων σε συνεργασία με το τμήμα ασφαλείας Σπάρτης, τρία άτομα κρατούσαν σε ομοιρία
μια 18χρονη Βουλγάρα με τη χρήση εξαναγκαστικού μέτρου, δηλαδή κράτηση εγγράφων της παράνομης παραμονής της. Έτσι λοιπόν την εξέδιδαν σε τρίτους έναντι χρηματικού ανταλλάγματος. Όπως καταλαβαίνεις, ο εφιάλτης της 18χρονης ήταν μεγάλος, αλλά δεν μπορούσε ούτε από τη μία πλευρά να ξεφύγει, ούτε από την άλλη. Είχε ξεκινήσει τον περασμένο Αύγουστο όλο αυτό το σκηνικό και κράτησε μέχρι και την αποκάλυψη της υπόθεσης, όπως είπαμε, την περασμένη Κυριακή. Φερόμενοι λοιπόν τώρα ως δράστες είναι ένας 45χρονος Έλληνας μαζί με έναν 33χρονο Έλληνα και μια 27χρονη Ελλαδαπή, υπήκο Βουλγαρίας και αυτοί, οι οποίοι συνελήφθησαν. Σε βάρος τους σχηματίστηκε και δικογραφία αυτόφορης διαδικασίας, ενώ αναζητείται ο Πακιστανός που τραυμάτισε τον 45χρονο. 45χρονο, σύμφωνα με τις πληροφορίες και το ρεπορτάζ μας, υπερασπίστηκε την 18χρονη και ήταν αυτός ο οποίος επί της ουσίας ξεκίνησε η ανακάλυψη της υπόθεσης αυτής. Μάλιστα. Γιάννη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλό. Να επανέλθουμε εμείς στα δικά μας και στη μεσαινιακή σειρά μέτρων. Ζητά το Δημοτικό Συμβούλιο να παρθούν για τα τελευταία κρούσματα κλοπών και φθόρων που παρατηρούνται στην Ήπεθρο. Η αύξηση των αγριόχειρων στο Δήμο Μεσίνης έχει αποτελέσει σημαντικό πρόβλημα για τους πολίτες και τις καλλιέργειές τους. Το Δημοτικό Συμβούλιο της Μεσίνης, στην πρόσφατη συνεδρίασή του, λαμβάνοντας υπόψη τις επανειλημμένες οχλήσεις των δημοτών του που αφορούν καταστροφές σε καλλιεργήσιμες εκτάσεις, κατακρίμνηση ξερολιθοδομών σε αγροτεμάχια και γενικά πλήθος ζημιών που καθημερινά γίνονται τόσο στην περιοχή του Δήμου μας όσο και στην ευρύτερη περιοχή, κατά κύριο λόγο από αγρόχειρους. Επίσης, το γεγονός ότι οι αγρόχειροι τα τελευταία χρόνια αυξάνονται με ραγδαίους ρυθμούς και το γεγονός ότι η θύρα τους επιτρέπεται συγκεκριμένες ημέρες και μήνες του έτους, ομόφωνα αποφάσισε και αιτείται από τις αρμόδιες υπηρεσίες, ήτι από το Υπουργείο Περιβάλλοντος Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής, τη Διεύθυνση Δασών Καλαμάτας, τη λήψη δραστικών μέτρων για την αντιμετώπιση των παραπάνω προβλημάτων, με πρώτο μέτρο τουλάχιστον την ελεύθερη θύρα των αγρόχειρων καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και χωρίς περιορισμούς. Αποφάσεις πάρθηκαν από το Δημοτικό Συμβούλιο για το θέμα αυτό, αλλά και για την γενικότερη προστασία της περιουσίας των πολιτών και του Δήμου. Κατά την ίδια συνεδρίαση, το Δημοτικό Συμβούλιο εξέδωσε ψήφισμα που αφορά τις επανειλημμένες οχλήσεις των δημοτών του σχετικά με τις κλοπές ελαιοκάρπου, έτοιμους σε σάκους ή ακόμα από τα ελαιοδέντρα με νυχτερινό ράβδισμα, κλοπή ραβδιστικών μηχανημάτων, ελαιοπάνων κλπ. Επειδή τα κρούσματα το τελευταίο διάστημα έχουν πολλαπλασιαστεί αρκετά, αιτείται από την Αστυνομική Διεύθυνση Μεσσηνίας και από τα κατατόπιστα αστυνομικά τμήματα την εντατικοποίηση των περιπολιών και εν γέννη ειδικών επιχειρήσεων, ώστε να προστατευτούν οι πολίτες του Δήμου μας και οι περιουσίες τους από τα παραπάνω κρούσματα. Ζητάμε από την αστυνομία να εντατικοποιήσει τις περιπολίες που γίνονται στην περιοχή, την ευρύτερη περιοχή του Δήμου. Γιατί παρατηρείται, αφήνεις τα πανιά σου το βράδυ, το πρωί πας και δεν βρίσκεις τίποτα. Αφήνεις το μηχανάκι σου κάτω από το δέντρο σου και δεν βρίσκεις τίποτα. Εντάξει, εκτιμώ όμως ότι ένα περιπολικό, αν περνάει μία φορά ανά δύο μέρες το βράδυ με το φάρο ή έτσι, να ξέρει δηλαδή ότι θα φανεί κάποιο περιπολικό, είναι ένας ανασταλτικός παράγοντας. Το ημερολόγιο ενός ανέργου είναι ο τίτλος βιβλίου που θα παρουσιαστεί από το Εργατικό Κέντρο της Κορινθίας μεταξύ των ομιλητών και ο καθηγητής εργατικού δικαίου Σάββας Ρομπόλης. Σας πούμε για μία ακόμη φορά ότι την Τετάρτη στις 19 του μήνα, στις 6.30 ώρα το απόγευμα, στην αίθουσα του Δημοτικού Θεάτρου θα γίνει μια βιβλιοπαρουσίαση, ένα βιβλίο του Χριστόφορου Κάσδαγλη που έχει θέμα 155 συν 1 αληθινές ιστορίες και αναφέρεται στο φλέγον ζήτημα της ελληνικής κοινωνίας στην ανεργία. Εδώ να σας πούμε ότι θα παρευρίσκονται εκτός από τον συγγραφέα που θα μας μιλήσει για το βιβλίο του, ο καθηγητής, ο ομότιμος καθηγητής του Πάντιου Πανεπιστήμιου Σάββας Ρομπόλης, μέχρι πριν λίγο καιρό και επί σειρά ετών επιστημονικός συνεργάτης και διευθύνων σύμβουλος στο Ινστιτούτο Εργασίας της ΓΕΣΕ, και ο Παναγιώτης ο Χονδρός,
ψυχολόγος, ο οποίος θα αναφερθεί σε μια άλλη διάσταση, στις επιπτώσεις στην κοινωνική συνοχή και στην προσωπική υγεία του άνεργου. Ένα ερώτημα που γεννάται σε όλους είναι γιατί προτιμήσαμε αυτόν τον τρόπο να προσεγγίσουμε το θέμα της ανεργίας. Ξέρετε, να γίνεται μια εκδήλωση περιχαρακωμένη στις πόρτες του εργατικού κέντρου κλειστή και να απαριθμούμε μόνο νούμερα είναι κάτι σωστό, κάτι σοβαρό, αλλά θέλαμε να δώσουμε μια διαφορετική προσέγγιση, μια διαφορετική διάσταση. Πιστεύουμε ότι αυτό το θέμα, το θέμα της ανεργίας, δεν πρέπει να μένει κλειστό. Πρέπει να βγαίνει έξω και πρέπει να βγαίνει έξω για τον απλό λόγο ότι ό,τι έχουμε να καταθέσουμε σαν νούμερα, σαν στοιχεία, θα τα καταθέσουμε και στην εκδήλωση, τα καταθέτουμε και κάθε μέρα. Να μείνουμε στην Κόρινθο. Πολλά είναι τα προβλήματα που καταγράφονται σε επίπεδο υποδομών στο δικαστικό μέγαρο της Κορίνθου. Για τον λόγο αυτό, ήδη εξετάζονται λύσεις από την Θέμιδα Κατασκευαστική. Συνεχίζουμε για δεύτερη εβδομάδα τις κινητοποιήσεις με τα θέματα του ωραρίου και του κτηρίου. Χθες είχαμε επίσκεψη κλιμακίου της Θέμιδας της Κατασκευαστικής του Υπουργείου με επικεφαλής τον Διευθυντή, τον κύριο Νικολάου. Κλιμάκιο ήρθε για τέταρτη φορά. Επισημάναμε και πάλι τα προβλήματα, τα έχουμε κάνει και γραπτά επανειλημμένως. Έχουμε μία προφορική διαβεβαίωση ότι σε 10-15 μέρες πιθανό να ξεκινήσουν οι εργασίες και εκεί έχουμε μείνει. Επειδή είμαστε εδώ σε αυτή την αίθουσα, γίνονται δίκες εδώ καθημερινά, γίνονται. Πάντου γίνονται δίκες. Εδώ το παράθυρο βλέπεις είναι, έτσι. Τι να κάνουμε, ναι, είναι αυτό που περιμένουμε εδώ και 10-11 μήνες τώρα να φτιαχτεί. Αλλά με τις κινητοποιήσεις που κάνατε, αυτή πιέστηκαν λίγο. Ναι, υπάρχει μία πίεση, αλλά πρέπει να δούμε και πράγματα γραπτά. Γιατί στο δημόσιο ό,τι γίνεται, γίνεται γραπτά και όχι προφορικά. Κύριε Ραγανιώτη, τώρα αυτά εδώ που βλέπουμε εδώ με νάιλον, αυτά έχουν διάξει. Αυτά είναι θέματα των μηχανικών. Το τι θα αλλάξει και το τι πρέπει να γίνει είναι θέματα της Θέμιδας, της μελέτης. Δεν είναι θέματα δικά μας. Αλλά είναι επικίνδυνες. Βλέπουμε εδώ μέσα γη καπνός. Όλα αυτά τα έχουν επισημάνει οι δημόσιες υπηρεσίες. Ζούμε σε ένα μολυσμένο κτίριο, σε ένα κτίριο που έχει το λεγόμενο σύνδρομο του άρρωστου κτηρίου. Δείτε, 5η, 10η-4η. Διάλογοι για την επιχειρηματικότητα στην Πελοπόννησο. Δείτε, Τετάρτη, 10η-4η. Ο Τάσος Αποστολόπουλος, εφόλης της ύλης, στην εκπομπή Υποθέσεις. Με αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση Vesta. Από όλους όσοι και σήμερα εργάστηκαν για την ενημέρωσή σας, καλή σας νύχτα.